Καλησπέρα σας, το Big News είναι και πάλι μαζί σας για άλλη μια εβδομάδα. Είμαι ο Νίκος και πάμε να δούμε τι έγινε στην 10η αγωνιστική της League 1. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι το match των πρωτοπόρων Southwest Gulls με τους Cleveland Paraliers αναβλήθηκε, οπότε έγιναν συνολικά 3 αγώνες. Πάμε να τους δούμε χρονολογικά. Στον αγώνα του Σαββάτου, οι Mets αντιμετώπισαν τους Backstreet Boys και επικράτησαν με 65-58. Οι Mets έτσι ανέβηκαν στο 6-4, οι Backstreet Boys στο 2-8 πλέον. Οι Mets συνεχίζουν την προσπάθειά τους για να πάρουν το πλεονέκτημα έδρας. Το παιχνίδι το πήραν σχετικά εύκολα παρά την αντεπίθεση των Backstreet Boys στην τέταρτη περίοδο. MVP του αγώνα αναδείχθηκε ο Τσακίρης με 21 πόντους και 4 τρίποντα, ενώ πάρα πολύ καλό μάτς έκανε και ο Κακαντούσης με 22 πόντους και 5 τρίποντα. Όπως καταλαβαίνετε, οι γκάρντ εδώ έκαναν τη δουλειά, συνολικά οι Mets πέτυχαν 10 τρίποντα και αυτό ήταν που έκανε τη διαφορά στο παιχνίδι. Από τους Backstreet Boys ξεχώρισε ο Κατσίφης με 15 πόντους και 11 rebound. Πάμε τώρα στους αγώνες Κυριακής. Εκεί είχαμε μια μίνι έκπληξη. Αρχικά οι Sleepers επικράτησαν τον Milwaukee Backups με 62-53, σπάζοντας επιτέλους αυτό το μοτίβο που θέλει τις πρώτες 4 ομάδες να επικρατούν απέναντι στις 3 τελευταίες. Έτσι, οι Sleepers μετά από καιρό σπάνε το ρόδι, φτάνουν τις 2 νίκες με ρεκόρ πλέον 2-8, οι Milwaukee Backups στο 6-3. Ο αγώνας κρίθηκε στο πρώτο μέρος, όπου οι Sleepers έκαναν καταπληκτική εμφάνιση, διατήρησαν διαφορά και κυριαρχώντας απόλυτα στον τομέα των rebound με 61 συνολικά, πήραν το ροζ φύλλο. MVP του αγώνα, ο αντίπας, ο οποίος είχε 15 πόντους, 14 rebound, 4 assist και 7 κλεψίματα, ενώ εξαιρετικός ήταν και ο Χατζηδάκης με 16 πόντους και 12 rebound. Από τους backups ξεχώρισε ο Καβακάκης με 23 πόντους, 9 rebound και 4 κλεψίματα. Στον τελευταίο αγώνα της αγωνιστικής, το υποτιθέμενο ντέρμπι δεν ήταν τελικά ντέρμπι. Οι ΜΑΤ επικράτησαν τον Μπρούκλιδον με 69-42. Στο 8-2 πλέον οι ΜΑΤ εδραιώνονται στη δεύτερη θέση, οι Μπρούκλιδες στο 6-3. Όσον αφορά το παιχνίδι μας, οι Μάμπας επικράτησαν εύκολα παίζοντας καλό μπάσκετ των απογοητευτικών, είναι αλήθεια, Μπρούκλιδων, οι οποίοι παρατάχθηκαν χωρίς το Δημήτρη Χαριτόπουλο, αλλά νομίζω και πάλι η εμφάνισή τους δεν ήταν καλή. MVP του αγώνα, ο Κασβής, που έκανε εξαιρετικό μάτς με 12 πόντους, 15 rebound και 4 assist, έχοντας μάλιστα εξαιρετικά ποσοστά ευστοχίας, ενώ Γονιδάκης πέτυχε 15 πόντους με 5 τρίποντα και εξαιρετικό μάτς έκανε και ο Γιαννάκης, ο οποίος είναι σε καλή φόρμα, 15 πόντοι, 6 rebound και 3 κλεψίματα. Από τους Μπρούκλιδες, πρώτο σκόρερ ήταν ο Σαραντόπουλος με 11 πόντους. Αυτά έγιναν στη 10η μας αγωνιστική, στην League 1, τη δεύτερη μας κατηγορία δηλαδή. Εδώ αυτό που αξίζει να σημειώσουμε φυσικά είναι η γκέλα, σε πολλά εισαγωγικά, γιατί έχουμε ξαναπεί ότι οι Sleepers είναι πολύ έμπειροι και επικίνδυνη ομάδα. Η γκέλα λοιπόν των backups και η εύκολη νίκη των ΜΑΤ επί των Μπρούκλιδων. Συνεπώς, στη βαθμολογία μας δεν έχουν αλλάξει και πάρα πολλά. Υπάρχουν τα γνωστά group που τα έχουμε πει 100 φορές. Οι Mets συνεχίζουν να είναι περίπου στη μέση. Θέλουν όμως μια μεγάλη νίκη και με τους αντιπάλους που είναι από πάνω τους για να μπορέσουν στην πραγματικότητα να απειλήσουν για το πλεονέκτημα. Η 11η μας αγωνιστική θα γίνει κανονικά τις επόμενες μέρες, μετά ακολουθεί κύπελο, οπότε μετά την 11η αγωνιστική θα τα πούμε πάλι και μαζί, θα ρίξουμε και μια πιο αναλυτική ματιά στη βαθμολογία. Μέχρι τότε σας χαιρετώ, να είστε καλά.